Με Stumble Guys. Το πρώτο που θα προσέξετε είναι ότι έχω πάρα πολλά gems. Ναι, τα χώρασα, τι νομίζετε. Και ότι άλλαξα το όνομά μου. Με λένε πλέον GR. Κάτι σαν γραμμή. Mario's YouTube YT. Όπως διαβάζετε, πώς το λέτε εσείς. Και σήμερα θέλω να σας πω ότι πήρα την μπουνιά επιτέλους. Να εδώ. Την πήρα πριν από ούτε μια ώρα, κάτι λεπτά. Και θέλω να σας το δείξω και σε εσάς. Δεν έχω level 7 γιατί κρατούσα ability tokens για να τα βαθμίσω από το Battle Pass. Και είναι σπασμένοι παιδιά. Έχω αναβαθμίσει να τους ρίχνει πάρα πολύ μακριά. Βασικά δεν ξέρω τι είναι ακριβώς αυτό. Τη δύναμή της και να φορτώνει γρήγορα. Και πάμε να παίξουμε rank. Πάμε να παίξουμε. Γενικά τώρα η μπουνιά είναι ωραία ability. Αλλά παλιά δεν ήταν, γιατί έπαιζε ας πούμε κανονικό play. Και σου βάζει ας πούμε όχι eliminate τις πίστες που έχανες και ήταν καλύτερες για να χρησιμοποιήσεις την μπουνιά. Σου βάζε που πρέπει να τις τερματίσεις αυτές τις πίστες. Τις αραιές πίστες. Και αυτό, καλά έφαγα error κιόλας. Και αυτό δεν ήταν τόσο καλό. Οπότε η μπουνιά δεν ήταν τόσο καλή γενικά και δεν την έπαιρνες. Βασικά εντάξει, η μπουνιά ήταν σε παλιό Stumble Pass. Εγώ πες να μην έπαιζα και τότε. Πριν ένα χρόνο. Τώρα που ήρθαν όμως τα abilities, την αγόρασα. Γιατί αν δεν είχαν έρθει τα abilities ποτέ στο παιχνίδι, δεν θα την είχα αγοράσει. Laser Dash. Τώρα θέλω να σας δείξω την μπουνιά. Κοιτάξτε, θα το δοκιμάσουμε σε αυτόν που κάθεται και ακίνητος. Που... καλά μου ρίξαν ζάρι με τη μία, φίλε. Ο άλλος είχε την μπουνιά Max. Το είδατε. Λίγο πριν πατήσω λίγο. Ναι, μείον 70. Λογικό ρε φίλε, μου ρίξανε ζάρι. Οκ. Πάμε ξανά να δείξω την μπουνιά μου. Θα μου δείξω γιατί μου τρεμουλιάζει έτσι το 16 του 16 και τώρα εξαφανίστηκε και έγινε loading. Οκ, πάμε. Βάλε μας block dash, κάτι καλό, όχι bot bash και αυτά. Γιατί δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω την μπουνιά. Έλα εντάξει, μια καλή πίστα είπαμε όμως και αυτή. Αλλά και αυτή καλή είναι. Είναι εδώ. Ναι, πώς το λένε αυτό. Κοιτάξτε. Είμαι και άστοχος. Εγώ δεν το είπα. Παιδιά, μην το πάρετε αυτό το ιοτρόπιο. Είναι δικό μου. Τώρα φταίει. Έπρεπε να το κάνω από εδώ, από εδώ. Μην το σκοτώσω το ιοτρόπιο. Αυτό το κανένα. Ναι, δεν το είδατε γιατί σκάγανε αυτές οι δίνες. Σκότωσαν εμένα αντί πέθανε και αυτός, καλά να πάθει. Το ιοτρόπιο ωραίος τι είναι, αλλά δεν θα μ' άρεσε. Έχω βάλει τον ίδιο γιατί ταιριάζει με την μπουνιά. Τι ταιριάζει. Γράψτε μου εσείς κάτω στο σχόλιο αν έχετε την μπουνιά και πόσο level την έχετε. Εγώ την έχω level 7, δηλαδή με τη μία την έκανα level up. Δεν χρειάστηκε να παίξω, γιατί τα κρατούσα τα ability tokens. Τώρα θα ξαναπάρω ability tokens στο level 51 στο επόμενο Stumble Pass. Έχουμε level τώρα 46, όχι στο Stumble Pass, στο player level έτσι. Οκ, τη χειρότερη πίστα για τη μπουνιά. Οκ, πάρτωση. Τους βάρισα και τους δύο, οκ. Ο σκελετός εδώ θα τα φάει. Έλα εσύ. Πήγε να μας ρίξει κεραυνούς. Και εγώ του έδωσα αυτό που άξιζε. Είμαι κι άστοχος με την μπουνιά. Δεν μας έφτανε κάτι άλλο.
Έλα. Έχω και τις πασχαλίτσες εδώ που δεν έχουν μπουνιά, αλλά είναι σπαστικές. Οκ. Δεν ξέρω πώς τον εννοώ. Όχι. Όχι, έπεσα. Πάμε ξανά ένα τελευταίο μάτς. Γι' αυτό βίντεο. Και όχι τελευταίο. Ναι, ένα τελευταίο μάτς. Γι' αυτό βίντεο να σας δείξω την μπουνιά. Ελπίζω να μας βάλει μια καλή πίστα όπως Blockdash. Αλλά μας ρίξουν το ζάρι. Παιδιά, το ζάρι, όταν υπήρχε το Stamp το ζάρι, λέγανε ότι είναι το πιο σπασμένο emote στο παιχνίδι. Τι λέτε, είναι σπασμένο ή όχι? Εγώ παλιά το βλέπω σπασμένο, αλλά τώρα εντάξει, δεν είναι και τόσο καλό. Καλύτερη είναι η μπουνιά. Από το που βγήκαν τα abilities, η μπουνιά, όταν βγήκε το level 15 της μπουνιάς, εντάξει, ήταν καλύτερη. Έλα τώρα, Μπόντομπας. Πάρ' το σιγέτη. Εσύ φταίς που μας έβαλε Μπόντομπας. Έλα εδώ. Πράσινο γέτη. Έλα ρε πασχαλίτσες. Κατσαρίδες είστε εσείς. Πού είναι αυτό γέτη? Βασικά ξέρεις κάτι. Όλοι φταίτε και εσύ νερό. Εσύ φταίς που έχουμε πλημμύρες. Βασικά δεν έχουμε πλημμύρες τώρα, αλλά έχουμε βροχές. Έλα εδώ νερό. Και εσύ φταίς καπετάνιε. Εγώ δεν φταίω σε κάτι πασχαλίτσες μου. Κατσαρίδες μου εννοούσα. Τι κάνεις, stop it. Πάρ' το σκυλί. Έλα ρε φίλε, δεν μπορώ να του βαρέσω. Νερό. Δεν φταίς, το παίρνω πίσω. Οκ, έφαγα κάρμα. Τέλος πάντων. Εντάξει. Οκ. Δεν σας είπα. Πήρα το Stumble Pass, αν το είδατε. Βασικά δεν το είδατε, απλά το έχω τερματίσει. Να τα έχω πάρει όλα. Εδώ. Και ο Dark Champion, το Special, εμένα το αγαπημένο μου από όλα αυτά είναι η Battle Bar. Να σας τα δείξω. Για να θέλετε να το πάρετε, θα κερδίσετε αυτά τα skins, Battle Bar. Εγώ πήρα και αυτό γιατί ήταν μαζί με αυτά που αγόρασα, ναι. Πήρα και αυτό, θα πάρετε και αυτό το skin. Και θα πάρετε και αυτό, εμένα δεν μου πολύ αρέσει. Εγώ το πήρα από ένα prize box. Δεν ξέρω αν είναι τύχη που το πήρε, δηλαδή εσάς θα σας δώσει άλλο legendary και common, δεν ξέρω. Και ο Dark Champion, το αγαπημένο μου. Τώρα έχω 4 specials. Τέλεια, οκ. Πάμε εδώ. Τι έπαθε? Κόλλησε, το βλέπετε. Τέλος πάντων, γεια σας παιδιά. Μην ξεχνάτε ένα like και μια εγγραφή και γεια σας.